Καλώς τι! Έλα να ζεστηθούμε μαζί. Ό,τι και αν κάνεις στο στήλο στο πάτωμα, είναι καλό να ζεσταίνεσαι. Ακόμα και αν κάτσεις και κάνεις φρισταίλιες, είναι ωραίο να έχουμε λιπάνει λίγο το σωματάκι μας. Λοιπόν, αρχίζω στα 4, δεν θα μετράω επαναλήψεις, πάμε μαζί, κουνάω το σώμα μου όσο μπορεί να κουνηθεί. Πιέζω καλά χεράκια, απαλά πόδια, απαλή λεκάνη. Φαντάζομαι ότι είμαι μια κατούλα που θέλει να ξυστεί. Ανοίγω και κλείνω. Ξυπνάω τον αυχένα μου, πιέζω καλά τους ώμους μου. Αρχίζουν και δουλεύουν οι ραχιαίοι μου. Αλλάζω κατεύθυνση. Καμπουριάζω καλά. Μετακινούμε στο χώρο. Στο δικό σας ρυθμό. Με το δικό σας τρόπο. Ωραία, και πάω πίσω, καμπουριάζω καλά, επεκτείνω τους ώμους μου και μπροστά. Στην κόμπρα μου και πάλι πίσω. Αρχίζω και ανοίγω λαιμό, κάνω point τα πατουσάκια μου, συγκοποπώ, ώμοι μακριά από τα αυτιά. Προσέχω την ανάσα μου. Άλλη μία. Και γυρνάω από τη μία, λυγίζω, κοιτάω πίσω. Γυρνάω από την άλλη, λυγίζω, κοιτάω πίσω. Ανοίγω καλά θώρακα. Πιέζω μακριά τα χεράκια μου στο πάτωμα. Άλλη μία. Ωραία. Ανοίγω τα πόδια μου όσο πιο πολύ μπορώ. Φεύγω τα χέρια μου μακριά μου. Κατεβαίνω κάτω. Γυρνάω από πλευρά σε πλευρά. Δύο χεράκια μακριά προς το πλάι. Τεντώνω καλύτερα μόνο τον ένα μου ώμο. Άλλη μία πιεσούλα. Αλλάζω πλευρά. Κρατάω το ποπό μου πάνω από τα γόνατά μου. Άλλη μία πίεση. Άλλη στο κέντρο. Παίρνω ένα πόδι μπροστά. Πατάω μόνο στη μητούλα μου. Και τώρα φεύγω πίσω, επιμηκύνομαι και πάλι μπροστά. Μακρύνω λαιμό, φλεξάρω και έρχομαι στο point μου πάλι. Προσέχετε τις γραμμές σας. Αρχίζω και έχω επίγνωση τι κάνει κάθε κομμάτι του σώματός μου. Τώρα που η κίνησή μου είναι προς το παρόν απλή. Μισιώνω και λυγίζω γόνατο, πιέζω από κάτω. Άλλη μία. Πίσω και μπρος. Μένω με το αντίθετο μου χέρι κάτω στο πάτωμα. Πιάνω, ανοίγω. Πιάνω το πίσω μου πόδι, ανοίγω προς τα κάτω πάλι. Στρίφτε καλά. Ωραία. Αλλάζω πλευρά. Είμαι στο λάδι και πίσω.
Άλλη μία. Πίσω, μπροστά, ανοίγω, πιάνω. Πάλι κάτω. Βγάλω ημικύκλιο με τον ώμο μου. Σφίγγω ποπό, τελευταίο. Χαλαρώ. Έρχομαι τελείως κάτω με την κυλίτσα μου. Θα κάνω το κολύμπι μου, πάω πίσω, αγγίζω παντουσάκια, κλείνω. Αν μπορώ τα γόνατα είναι πάνω από το έδαφος. Σφίγγω πλάτη. Απαλή κίνηση στα χέρια. Τελευταίο. Κρατηθείτε, πιέστε μακριά. Χαλάρωση. Ξεκουράζομαι πίσω στο μωρό μου. Ωραία. Και έρχομαι πάλι μπροστά. Θέλω να λυγίσω το ένα μου αγουλάκι, είναι στο πάτωμα. Λυγίζω καλά αγκώνες. Και από εδώ θέλω να πατήσω τις παντουσίτσες μου, να έρθω πάνω και να πάω το ποπό μου από πλάι σε πλάι. Σπάω μεσούλα, δυνατή δικέφαλη, πιέζουν καλά το πάτωμα. Είναι σαν να κάνω push-up. Άλλες δύο φορούλες, μία και άλλη μία. Κάντε και άλλες επαναλήψεις άμα θέλετε. Ενεργοποιώ έτσι καλά τους ώμους μου να πιέζουν ωραία, να αιματωθούν, να δυναμώσουν μας. Και από εδώ θέλω να έρθω στο σκύλο μου. Προσπαθώ να φέρω φτερνίτσες κάτω, ανοίγω καλά στήθος προς τα γόνατα, τεντώνω χέρια, μείνετε εδώ όσο θέλετε. Και από εδώ θέλω να πατήσω ένα πόδι στο κέντρο, το άλλο έρχεται πάνω, κάνει κύκλο και κάτω. Αν θέλω κάνω το κυκλάκι μου με λυγισμένο γόνατο. 2, 3, 4 και 5. Αλλάζω κατεύθυνση. 5, 4, 3, 2 και 1. Αλλάζω πόδι. Μένω σταθερή στο πάνω μου σώμα. Κινείται μόνο η λεκάνη μου. Αλλαγή. Τελευταίο. Χαλάρωση. Έρχομαι πίσω. Ανοίγω πόδια στο πλάι. Αν θέλω τα έχω λυγισμένα, αν θέλω τα έχω τεντωμένα. Και από εδώ θέλω να κάνω κυκλάκια πάνω στη λεκάνη μου. Όλο μου το σώμα κινείται, ίσια πόδια ή και λυγισμένα, όπως και να είναι. Θέλω να έχουν ένταση και να πιέζουν το πάτωμα. Αλλάζω κατεύθυνση. Και χεράκια πίσω, βουτάω μπροστά και πάνω. Τελευταίο. Ωραία. Ελάτε πίσω στους αγκώνες σας και αρχίζω τα κυκλάκια μου. Ανοίγω, παντούσες, γόνατα, μέσα. Κρατάω το στήθος μου ανοιχτό. Κάντε όσα θέλετε, όσο πιο γρήγορα ή αργά θέλετε.
Δοκιμάστε και τα δύο mode, και το λίγο πιο αργό και το λίγο πιο εκρηκτικό, ανάλογα τι χορογραφία θα κάνετε. Ωραία. Και έρχομαι πίσω. Φέρνω μέσα δαχτυλάκια ποδιών, ανεβάζω πάνω λεκάνη και κάτω. Ανεβάζω, κατεβάζω. Αν θέλω το κρατάω σε μορφή κύματος. Τελευταίο και πάμε για κυκλάκια. Αλλαγή κατεύθυνσης. Κάνω ωραία ζουμερή και ευλίγιστη τη μεσούλα μου για να χορέψει υπέροχα και να ευχαριστηθώ το χορό μου. Τελευταίο. Τέλεια. Πάμε να κάνουμε τα κυματάκια μας, τα φύκια μας. Ανοίγω στήθος όσο πιο πολύ μπορώ, γέρνω από τη μία και γέρνω από την άλλη. Τα στέλνω μακριά, ανοίγω χέρια. Κάντε όσα θέλετε, παίξτε. Χαλαρώνω, ανεβαίνω πάνω. Πάμε να κάνουμε και λίγα πλαϊνά. Έρχομαι στο πλάι μου, τεντώνω πάνω, μακριά. Κρατάω ανοιχτό το στήθος μου. Μακρύς λαιμός. Τελευταίο. Αλλάζω. Μ' αρέσει να κάνω τις αλλαγές μου έτσι λίγο πιο χορευτικές, ώστε να μπαίνει το μυαλό μου και το σώμα μου σε κατάσταση συνεχής ροής. Αγγιχθείτε, γουστάρετε τον εαυτό σας, ζεσταίνεστε για να χορέψετε για σας. Τελευταίο. Yes. Τέλεια. Και πάμε να σηκωθούμε πάνω και να το κουνήσουμε. Ευχαριστώ. Καλούς χορούς.